Μεσόγειος FM στους 105 και 4, δεύτερο μέρος των αποχρώσεων. Καλώς ορίσατε φίλες και φίλοι, για εσάς που ανοίξετε το ραδιόφωνο σας εδώ στη φιλόξενη συχνότητα των Κυκλάδων. Στο 2286-083-756 μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας. Νομίζω ότι έχουμε ακόμα 40 περίπου λεπτά για να τα λέμε. Θα ανοίξουμε ένα θέμα που αφορά και τις Κυκλάδες βεβαίως, αλλά όχι μόνο τις Κυκλάδες, ολόκληρη τη χώρα, και σχετίζεται με την διαχείριση του αγροτοδιατροφικού συστήματος. Και επειδή περάσαμε και περνάμε ακόμα μια δύσκολη περίοδο, και ειδικά εδώ στις Κυκλάδες παρά τις βροχές, πρέπει να δούμε μερικά πράγματα, πώς ακριβώς θα τα επεξεργαστούμε και πώς θα αλλάξουν στο μέλλον. Κάνω αυτή τη συζήτηση γιατί μαζί μας έχουμε τον κύριο Παναγιώτη Τριβέλα, είναι καθηγητής στρατηγικής διοίκησης ανθρωπίνων πόρων στο Τμήμα Διοίκησης Γεωργικών Επιχειρήσεων και Συστημάτων Εφοδιασμού στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, διότι έχουν προχωρήσει ένα νέο έργο, το οποίο ονομάζεται Θάλα, και μέσα σε αυτό το πρόγραμμα μελετούν κάποια πολύ σημαντικά συστήματα. Καλή σας ημέρα κύριε καθηγητά, τι κάνετε? Καλή σας μέρα, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε. Για να καταλάβουμε λιγάκι το πρόγραμμα αυτό, πώς σχετίζεται με τις καλλιέργειες, με τη βιοποικιλότητα, με την επισιτιστική ασφάλεια, για την οποία γίνεται πολλής λόγος εδώ και καιρό. Ωραία, σας ευχαριστώ. Ξεκινώντας, θα ήθελα να σας ενημερώσω, να πω σε εσάς και τους ακροατές σας, να διευκρινίσουμε λίγο τι σημαίνει ζωντανό εργαστήριο. Είναι η βάση, ο πυρήνας του συγκεκριμένου έργου, του συγκεκριμένου προγράμματος, και πάνω σε αυτό κτίζεται ουσιαστικά η μεθοδολογία στην οποία αναπτύσσουμε και αντιμετωπίζουμε προβλήματα της κλιματικής κρίσης, της επισιτιστικής ασφάλειας και της βιοποικιλότητας. Ουσιαστικά αναφέρεται σε ένα ανοιχτό σύστημα καινοτομίας, το οποίο εστιάζεται στο χρήστη και βασίζεται σε μια προσέγγιση συνδημιουργίας μεταξύ όλων των 4 βασικών μελών του αγροδιατροφικού συστήματος, το οποίο είναι ερευνητές, επιχειρηματική κοινότητα, άτομα τα οποία βρίσκονται στο policy making, δηλαδή στη λήψη αποφάσεων, υπεύθυνοι χάραξης πολιτικής, πολίτες, εργαζόμενοι, καταναλωτές και βέβαια αγρότες. Όλοι αυτοί μαζί βρίσκονται σε ένα κοινό χώρο και προσπαθούν να αναπτύξουν σχέδια αντιμετώπισης έκτακτων αναγκών στην αγροδιατροφική αλυσίδα και προτάσεις πολιτικής με εναλλακτικά σενάρια κρίσης του αγροδιατροφικού συστήματος στις περιφέρειες Στερεάς Ελλάδας και Θεσσαλίας. Ναι. Πριν ξεκινήσω να σας λέω περισσότερες λεπτομέρειες για το πρόγραμμα, θα ήθελα λίγο να θέσω το πλαίσιο, τι σημαίνει κλιματική κρίση, πόσο σημαντική είναι και ποιες είναι οι διαστάσεις της επισιτιστικής ασφάλειας. Για παράδειγμα, πρόπερση το 2022 οι καταστροφές προκάλεσαν έναν αριθμό ρεκόρ 32 εκατομμυρίων περίπου εσωτερικά εκτοπισμένων λόγω ακραίων καιρικών φαινομένων. Και αν σκεφτούμε ότι η αγροδιατροφική εφοδιαστική αλυσίδα προκαλεί το 1/3 των εκπομπών αερίων θερμοκηπίου, καταναλώνει το 70% των πόρων του φρέσκου ύδατος, και παράλληλα έχουμε το 1/3 των παραγόμενων τροφίμων παγκοσμίως να χάνεται ή να σπαταλάται στην αγροδιατροφική αλυσίδα, καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικά είναι αυτά τα στοιχεία και πόσο επηρεάζουν την ποιότητα ζωής όλων μας. Σε αυτή την αγροδιατροφική αλυσίδα, σε αυτό το σύστημα, το οποίο μπορούμε να το φανταστούμε ως μια συνεχή αλυσίδα από το χωράφι μέχρι το ράφι του σπιτιού μας, μέχρι το πιάτο μας, υπάρχουν 2 βασικοί κρίκοι, οι οποίοι είναι οι πιο ευάλωτοι. Είναι οι αγρότες στην αρχή, και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πάνω από τα 2/3 του πληθυσμού παγκοσμίως κάτω από το όριο της φτώχειας είναι αγρότες. Και από την άλλη πλευρά, ο άλλος ευάλωτος κρίκος είναι το τέλος της εφοδιαστικής αλυσίδας, που είναι οι καταναλωτές. Η αύξηση των τιμών των τροφίμων, παραδείγματος χάρη, λόγω καταστροφών και διαταραχών στην εφοδιαστική αλυσίδα, το υπενθυμίζει, καθώς και πάνω από το 50% των τροφίμων χάνεται, σπαταλάται μέσα στα σπίτια. Και πάνω από 42% των περιβαλλοντικών επιπτώσεων προέρχεται από την ίδια την κατανάλωση των τροφίμων. Πρόσφατες έρευνες έχουν δείξει ότι οι επιλογές των καταναλωτών περιορίζονται από τα ίδια τα διατροφικά συστήματα, από τις διαφημίσεις, το marketing, τις προσθετικές ενέργειες,
και ότι οι τιμές των τροφίμων δεν αντικατοπτρίζουν το κοινωνικό κόστος τους, δηλαδή το κόστος στην υγεία και το κόστος στην κοινωνική συνοχή των συγκεκριμένων τοπικών κοινωνιών. Έτσι, σε αυτό το πλαίσιο έχει φτιαχτεί και ένας καινούριος οδικός χάρτης για το πώς η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση και πώς η Ευρωπαϊκή Επιτροπή μπορεί να δημιουργήσει πολιτικές για διαθέσιμο, επαρκές, οικονομικά προσιτό, υγιεινό και βιώσιμο τρόφιμο. Μάλιστα. Σε αυτό το πλαίσιο έρχεται το δικό μας πρόγραμμα, στο οποίο στηρίζεται σε ένα πλαίσιο ενός πανευρωπαϊκού δικτύου ζωντανών εργαστηρίων, στο πλαίσιο του EcoReady, και διοργανώνει μια σειρά από δράσεις έρευνας, ανάπτυξης, διάχυσης και ευαισθητοποίησης για να αντιμετωπίσει αυτά τα κέρια ζητήματα της κλιματικής κρίσης, της επισιτιστικής ασφάλειας και της βιοποικιλότητας. Μάλιστα. Οι εταίροι στο συγκεκριμένο έργο είναι το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών ως πυλώνας ερευνητών σε συνεργασία με την Ένωση Εργαζόμενων Καταναλωτών Ελλάδος, την Ελληνική Εταιρεία Τοπικής Ανάπτυξης και Αυτοδιοίκησης και την Ένωση Αγροτών Farmers Union, όπου εκεί δημιουργούμε και προσπαθούμε να επιτύχουμε 3 βασικούς στόχους. Οι οποίοι είναι ποιοι, κύριε Ο καθηγητά? πρώτος στόχος είναι η ενεργή συμμετοχή όλων των ενδιαφερομένων μερών του αγροδιατροφικού συστήματος σε μια κοινότητα πρακτικών, καλών λύσεων, όπου ως ενεργητικοί παράγοντες συμβάλλουν για να δημιουργηθεί ένα σύστημα παρακολούθησης και έγκαιρης προειδοποίησης. Τόσο σε θέματα που έχουν να κάνουν με κινδύνους για διάφορα αντίστοιχα ανθρωπογενή καιρικά φαινόμενα, όσο και προβλήματα για την επισιτιστική ασφάλεια. Δεύτερος στόχος είναι να συνδημιουργήσουν όλοι αυτοί μαζί μία σειρά από σενάρια, στα οποία θα στηριχτούν σε μοντέλα πρόβλεψης και σε καινοτομικές εναλλακτικές λύσεις, που θα ενισχύσουν την ανθεκτικότητα και την ανταγωνιστικότητα των αγροδιατροφικών συστημάτων, για να καταλήξουν στο τέλος να δημιουργηθούν τεκμηριωμένα σχέδια έκτακτης ανάγκης και συστάσεων πολιτικής. Μέσα σε αυτό φαντάζομαι, κύριε καθηγητά, έχετε συνυπολογίσει και τον βασικό παράγοντα, όπως είπατε και νωρίτερα, για την κατανάλωση του ύδατος και την έλλειψη του ύδατος. Πολύ σωστά, γιατί θα πρέπει να γίνει διαχείριση όλων των πόρων και μέσα σε αυτούς τους πόρους είναι και το νερό, γιατί έχουμε μεγάλα διαστήματα heat waves που λέμε, δηλαδή μεγάλα διαστήματα ανομβρίας, ενώ από την άλλη πλευρά σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα έχουμε μεγάλα ποσοστά βροχόπτωσης. Είναι αυτό που λέμε αντίστοιχα flash floods, γρήγορες πλημμύρες. Μην ξεχνάμε ότι πριν από λίγους μήνες είχαμε το πρόβλημα, αντίστοιχα εμφανίστηκε το πρόβλημα στη Βαλένθια στην Ισπανία με πάνω από 220 θανάτους, 220 νεκρούς, και πέρσι το βιώσαμε εμείς στις περιφέρειες της Θεσσαλίας, στη Λάρισα, με πάνω από 17 νεκρούς, το οποίο προχώρησε ως φαινόμενο, και στη Λιβύη είχαμε χιλιάδες νεκρούς που έσπασαν τα 2 φράγματα. Πρέπει πια να εντοπίσουμε ότι το πρόβλημα της κλιματικής κρίσης και της επισιτιστικής ασφάλειας δεν είναι έξω από την πόρτα και μας χτυπάει την πόρτα. Έχει ανοίξει την πόρτα, έχει μπει μέσα και πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να το διαχειριστούμε και να το αντιμετωπίσουμε. Σε αυτό το πλαίσιο, εμείς στο συγκεκριμένο πρόγραμμα εστιάζουμε σε 5 συγκεκριμένες περιοχές και σε 5 κατηγορίες προϊόντων. Στη Βόρεια Εύβοια, σε θέματα που έχουν να κάνουν με το μέλι, θυμόσαστε τις μεγάλες πυρκαγιές που είχαμε στη συγκεκριμένη περιοχή. Στο νομό Φωκίδα, στην Άμφισσα, με την popcorn σερβοελιά, γιατί εκεί είναι ένας από τους μεγαλύτερους ελαιώνες στα Βαλκάνια, και εκεί πάλι είχαμε αντιμετωπίσει κάποιες πυρκαγιές και έχουν ένα ενδιαφέρον και πολιτιστικό αποτύπωμα. Έχουμε στην Διοντρία με το σκληρό σιτάρι, τις ηχθειοκαλλιέργειες στη Λαμία και τη βιομηχανική ντομάτα στην Λάρισα. Αντίστοιχα, για να δούμε και τα θέματα, γιατί η βιομηχανική ντομάτα είναι και ένα προϊόν το οποίο έχει ένταση, όπως είπατε και εσείς, σε υδάτινους σπόρους. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να με ρωτήσετε. Θέλω να ρωτήσω, επειδή αναφερθήκατε σε αυτές τις περιοχές,
φαντάζομαι ότι μέσω του προγράμματος μπορεί να επεκταθεί και σε άλλες περιοχές που έχουν αντίστοιχα κάποια χαρακτηριστικά προϊόντα, για παράδειγμα στη Θράκη ενδεχομένως, ή ένα άλλο παράδειγμα που είπατε για την ντομάτα, το τοματάκι της Σαντορίνης, που επίσης είναι ένα προϊόν που επίσης χρειάζεται πάρα πολύ νερό και υπάρχει και συρρίκνωση της παραγωγής φέτος εξαιτίας της ανοβρίας και μείωση των καλλιεργημένων εκτάσεων. Πώς μπορεί αυτή η σύμπραξη να φέρει αποτελέσματα, δηλαδή πώς μπορεί αυτό το ζωντανό, όπως αναφέρατε εσείς παράδειγμα, να δημιουργήσει αυτές τις προοπτικές ώστε το εργαστήριό σας να μπορέσει να συντονίσει ή και να δώσει ιδέες που να φτάσουν στον κάθε αγρότη? Σας ευχαριστώ πολύ. Πολύ ωραία ερώτηση, γιατί είναι από τις ελάχιστες φορές και μια καινοτομία που κάνει το συγκεκριμένο εργαστήριο, που πια αυτές οι προτάσεις πολιτικές ή αντίστοιχα τα σχέδια αντιμετώπισης έκτακτων αναγκών παράγονται στο πεδίο, παράγονται στην πρώτη γραμμή και δεν έρχονται από πάνω προς τα πάνω από την κεντρική διοίκηση. Μάλιστα. Για παράδειγμα, σε όλες αυτές τις 5 περιοχές οι οποίες θα λειτουργήσουν πιλωτικά και θα μπορούν να αναπαραχθούν πια από τα δίκτυα των εταίρων σε όλη την Ελλάδα, αναφερόμαστε σε σενάρια κλιματικής αλλαγής που έχουν να κάνουν με πλημμύρες, όπως είπα και πιο πριν, flash floods, τις απότομες πλημμύρες, τους καύσονες, θέματα που έχουν να κάνουν με τη βιοποικιλότητα, η οποία επιδρά πολύ στα αντίστοιχα αγροδιατροφικά συστήματα και με τις αειφόρες γεωργικές πρακτικές. Και αυτές διαμορφώνονται πια σε ένα τοπικό επίπεδο. Όπως καταλαβαίνετε, το μικροκλίμα και οι διαφορετικές ανάγκες που είναι στη Σαντορίνη, παραδείγματος χάρη, για το τοματάκι της Σαντορίνης ή αντίστοιχα σε άλλες περιοχές, είναι που πάλι θα συνδιαμορφωθούν και φτιαχτούν από τις συγκεκριμένες περιοχές. Και εδώ χρησιμοποιούμε και κοινοτομικές μεθοδολογίες που έχουμε αναπτύξει στο εργαστήριό μας και που είναι κατοχυρωμένες με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας για το πώς όλα αυτά τα διαφορετικά κριτήρια μπορούν να ικανοποιούν ένα διπλό ρόλο. Όχι μόνο περιβαλλοντικές επιπτώσεις, αλλά κυρίως και κοινωνικές επιπτώσεις. Μάλιστα, άρα λέτε ότι μπορούν ουσιαστικά τα αποτελέσματα του έργου να προσαρμοστούν στις τοπικές συνθήκες μιας συγκεκριμένης περιοχής. Σωστά. Δεν θα το έλεγα ακριβώς προσαρμοστεί, θα το έλεγα να αναδημιουργηθούν ως μια πρώτη ύλη με τις ιδιαιτερότητες της κάθε περιοχής. Γιατί κάθε περιοχή έχει τις ιδιαιτερότητες της, όμως θα πρέπει να γίνει και βίωμα μια πολιτική για να μπορεί να εφαρμοστεί στην πρώτη γραμμή. Δυστυχώς έχει εντοπιστεί αυτό και σε κεντρικό επίπεδο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτός είναι ο στόχος του Ευρωπαϊκού Δικτύου των Living Labs, να καταφέρουν να ενσωματώσουν στις πολιτικές τις ιδιαιτερότητες που υπάρχουν στις 4-5 μεγάλες διαφορετικές κλιματικές ζώνες στην Ευρώπη. Δηλαδή είναι διαφορετικές οι απαιτήσεις που έχει η Μεσόγειος, διαφορετικές απαιτήσεις που έχει η Βόρεια Ευρώπη, όπως και διαφορετικές συνθήκες που κυριαρχούν στην νησιωτική Ελλάδα από ό,τι στην ηπειρωτική Ελλάδα. Όταν καταφέρουμε πια μέσα από αυτό το κανάλι να αναπτύσσουμε ανάλογα με τις ανάγκες τις κατάλληλες πολιτικές, τότε θα είμαστε πολύ πιο κοντά στο να αντιμετωπίσουμε, αυτό σημαίνει ανθεκτικότητα στο αγροδιατροφικό σύστημα, αλλά και να υιοθετήσουμε και ως καταναλωτές αυτές τις διατροφικές συνθήκες, αυτές τις επιλογές που θα υποστηρίζουν αυτά τα αγροδιατροφικά συστήματα. Είναι αυτό που λέμε, το ότι θα έχουμε πιο βραχίες εφοδιαστικές αλυσίδες, προϊόντα που θα παράγονται από την νησιωτική Ελλάδα και θα καταναλώνονται στην αντίστοιχα νησιωτική Ελλάδα, ώστε να μην έχουμε προβλήματα διαταραχών στην εφοδιαστική αλυσίδα όπως είχαμε στην Ουκρανία με τα σιτηρά, ή αντίστοιχα τώρα αντιμετωπίζουμε με τα προβλήματα της διέλευσης από το Σουέζ αντίστοιχα για τον πόλεμο κάτω στο Ισραήλ και στην Παλαιστίνη. Επειδή αναφερθήκατε σε αυτές τις συγκεκριμένες περιοχές, φαντάζομαι ότι και εκεί οι βασικές ανησυχίες ή προτάσεις των αγροτών θα είναι διαφορετικές. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω είναι πώς όλα αυτά τα ευρήματα του ζωντανού εργαστηρίου μπορούν να αναπτυχθούν και να αξιοποιηθούν καλύτερα για να ανταποκρίνονται σε όλο και μεγαλύτερες προκλήσεις που έχουν όλο και περισσότερες περιοχές. Ωραία. Εδώ έρχεται η βοήθεια,
υποστήριξη του εργαστηρίου μας στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, οργανωσιακής καινοτομίας και συστημάτων διοίκησης, και αντίστοιχα η τεχνογνωσία που έχουμε αναπτύξει, γιατί επικεφαλής σε κάθε ένα από αυτά τα προϊόντα είναι ένας συνάδελφος εξειδικευμένος σε αυτά τα προϊόντα, οπότε γνωρίζουμε τι μπορεί να λειτουργήσει και τι δεν μπορεί να λειτουργήσει και βλέπουμε τι είναι εφικτό να υιοθετηθεί από τη συγκεκριμένη περιοχή, γιατί μην ξεχνάμε, αν δεν υπάρχουν και οι αν δεν υπάρχει αντίστοιχη δεκτικότητα από τους αγρότες και αν δεν δουν αποτελέσματα στην παραγωγή τους, είναι δύσκολο να υιοθετήσουν διαφορετικές πρακτικές. Σωστό. Και σε αυτό το πλαίσιο, όταν λέμε ανοιχτή καινοτομία, σημαίνει ότι πειραματιζόμαστε. Για 8 με 10 μήνες θα υπάρχει ένας πειραματισμός επάνω στο χωράφι, να δούμε πώς λειτουργούν αυτές οι πρακτικές, ώστε πια να πιστεί και ο ίδιος ο αγρότης ότι χρειάζονται αυτά τα στοιχεία, τα χαρακτηριστικά, και ότι τον βοηθούν στην αποτελεσματικότητά του. Δεν είναι κάτι το οποίο παράγεται σε κάποια εργαστήρια ή σε κάποια γραφεία στην ακαδημαϊκή κοινότητα και μετά θα πρέπει να περάσει κάτω στην παραγωγή. Είναι κάτι που δημιουργείται πάνω στο πεδίο. Άρα πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία για να μην έχει μόνο στο μυαλό του ο κάθε αγρότης ότι θα περιμένουν τις όποιες αποζημιώσεις αν χρειαστεί να αποζημιωθώ για κάποια καταστροφή. Δηλαδή θα πρέπει να αλλάξει τελείως το σκεπτικό του κάθε αγρότη. Έτσι δεν είναι, κύριε καθηγητά? Βεβαίως, βρήκατε τώρα το ευαίσθητο σημείο, είναι το ότι πώς εμείς θα ενεργοποιηθούμε ως τοπική κοινότητα, ως ουσιαστικά αντίστοιχο αγροδιατροφικό σύστημα, για να γίνουμε εμείς ανθεκτικοί και να μην περιμένουμε την προστασία από τρίτους, δηλαδή να αναλάβουμε την τύχη στα χέρια μας. Μάλιστα. Είναι ο κ. Παναγιώτης Τριβέλλας, καθηγητής στρατηγικής διοίκησης ανθρωπίνων πόρων στο τμήμα Διοίκηση Γεωργικών Επιχειρήσεων και Συστημάτων Εφοδιασμού του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ανάλυση που μας κάνατε, κύριε καθηγητά, εδώ στο ραδιόφωνο του Μεσόγειου της Σαντορίνης. Να είστε καλά, να έχετε ένα καλό υπόλοιπο μέρα. Σας ευχαριστώ πολύ.